Έχει χαλάσει αυτό το τζάμι, θέλει γρίλου. Έτσι. Το άλλο δουλεύει κανονικά το παράθυρο. Και η μηχανή είναι μια χαρά. Είναι αδρακάριστο. Είναι μόνο εδώ χτυπημένο σε αυτό το προφυλακτήρα. Το παράτησαν και έφυγαν. Δεν έχει τρακαρίσει δηλαδή. Κάποιος το χτύπησε και έφυγε. Και σε αυτό το σημείο. Και δεν δουλεύει αυτό το τζάμ.